Γεια σας και πάλι. Πάμε να συνεχίσουμε τις ασκήσεις στον ηλεκτρομαγνητισμό. Πάμε τώρα να δούμε μια άλλη κλασική άσκηση, η οποία λέει τα εξής. Ένας ηλεκτρικά μονωμένος κυκλικός αγωγός, ο οποίος έχει ακτίνα ρο ίσο 2 σαντιμέτρ, δηλαδή 0,02 μέτρα, διαρρέεται από ρεύμα έντασης, το οποίο έχει τιμή Ι3 2 δια π αμπέρ. 5 δια π αμπέρ. Και εφάπτονται σε δύο αντιδιαμετρικά μεταξύ του σημεία ΔΕΛΤΑ και ΖΙΤΑ με δύο ηλεκτρικά μονωμένους ευθύνων αγωγούς 1 και 2 αντίστοιχα απέρ μήκους. Αυτή η αγωγή διαρρέονται από ρεύματα Ι1 ίσον 10 μπερ και Ι2 ίσον 3 μπερ. Θα σας φτιάξω το σχήμα σε λίγο, όπως φαίνεται στο σχήμα. Να υπολογίσετε την ένταση του μαγνητικού πεδίου που δημιουργούν μαζί και οι τρεις αγωγοί στο κέντρο κάπου του αγωγού και μας δίνει τη μαγνητική σταθερά ΚΜ 10 εις την 1 λεπτό μη νιούτον ανά 5 τετράγωνο. Μισό λεπτό. Να κάνω ένα όμορφο κύκλο. Αυτό λοιπόν είναι ο κυκλικός αγωγός. Και εδώ πέρασε δύο αντιδιαμετρικά του σημεία. Εφάπτονται δύο αγωγοί. Αυτός ο πρώτος πάει προς τα πάνω. Ι1 και ο Ι2 προς τα πάνω. Και το ρεύμα σε αυτόν εδώ. Θα έχουμε το πίτα λοιπόν στο κάμπα. Νομίζω τα πράγματα είναι απλά, παιδιά. Σωστά. Δηλαδή πάμε. Από αυτόν, γιώτα, ρο, βήτα, μη ροάει. Άρα, βήτα 1, προς τα μέσα. Χι. Από το κυκλικό. Βάζω μέσα στα δάχτυλα έξω πίτα. Άρα, βήτα 3 προς τα έξω. Το κάνω έτσι που κοίτα. Και από αυτόν, γιώτα, ρο, βήτα 2, BOI, γιώτα, ρο, βήτα 2, προς τα έξω. Οπότε τα πράγματα είναι απλά. Έχουμε το βήτα ολικό, θεωρώντας θετική φορά προς τα μέσα, είναι βήτα 1, πλην βήτα 2, πλην βήτα 3. Ο τύπος του βήτα 1 είναι κάπα μη 2, γιώτα 1, δια ρο. Ο τύπος του βήτα 2 είναι κάπα μη 2 γιώτα 2 δια ρο, πλην, μάλλον θα είναι κάπα μη 2 πι γιώτα 3 δια ρο. Νομίζω ότι από όλους αυτούς μπορούμε να βγάλουμε κοινό παράγοντα το 2 κάπα μη δια ρο και μένει γιώτα 1 πλην γιώτα 2 πλην πι γιώτα 3. Πράξεις και τελειώσαμε. 2 επί 10 στην μείον 7, το ρο είναι 0,2, άρα 2 επί 10 στην μείον 2, το Ι1 είναι 10 μπερ, το Ι2 είναι 3 μπερ, το Ι3 είναι 5 δια π μπερ. Τα έχουμε ρυθμίσει τα νούμερα τα βοηθήματα. 10 στην μείον 5, 10 πλην 8, 2. Άρα το λοιπόν στο βιντεάκι του β λοιπόν 2 επί 10 στην 2 5 τέσσερα. Εύκολα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.